Κάτι για τη σύγκεψη. Ναι. Ετοιμάζονται να βγουν κάποιες προσκλήσεις από την διαχειριστική αρχή του ΠΕΠ της Περιφέρειας Κρήτης και αφορούν ήπιες δράσεις στα θέματα διαχείρισης των απορριμμάτων. Όπως ξέρετε, δεν είναι μόνο οι σχεδιασμοί που έγιναν στην ώρα τους, βέβαια, ούτε οι μονάδες οι οποίες αυτή τη στιγμή δρομολογούνται με εξασφαλισμένη δημόσια χρηματοδότηση, σε χρηματοδότηση κοινοτική και δημόσια, αλλά είναι και οι σημαντικές δράσεις που έχουν γίνει στην προδιαλογή, δηλαδή στην επιλογή στην πηγή. Εκεί είναι ο στόχος των ειδικά των που θα υπομισθούν οι φορείς αλλά και οι δήμαρχοι τα επόμενα χρόνια. Οι συγκεκριμένες προσκλήσεις αφορούν δήμους ουσιαστικά. Η μία είναι από το Ταμείο Συνοχής και αφορά το πληροδιολογείο του οργανικού, είναι ύψος 2.300.000 ευρώ αυτή. Και άλλα 10 εκατομμύρια τα οποία θα πάνε πάλι σε δικαιούχους στους δήμους για τέτοιες δράσεις, κυρίως πράσινα σημεία τα οποία θέλουμε να προωθήσουμε. Είναι μια ήπια μορφή διαχείριση η οποία σιγά σιγά βάζει και την κοινωνία στο παιχνίδι της ανακύκλωσης. Είναι πάρα πολύ σημαντικό. Και όλο αυτό θέλουμε να το προωθήσουμε. Θέλουμε να είναι ενήμεροι, διότι οι προτάσεις είναι ανταγωνιστικές. Τα χρήματα ποτέ δεν είναι αρκετά για όλους. Θα ακολουθήσει μια ενημέρωση στις επόμενες μέρες και στους δήμους του Δημάρχου της Ανατολικής Κρήτης για το ίδιο με το ίδιο περιεχόμενο. Και θέλουμε κάτι το δυνατόν να ετοιμαστούν, να προετοιμαστούν. Όσο έχουν ενδιαφέρον, να υποβάλουν προτάσεις. Θα προβλέπει και ΣΜΑ και τέτοιε δράσει, μόνο πράσινα σημεία. Αυτή τη στιγμή ο ΣΜΑ δεν είναι επιλέξιμο σε αυτή τη φάση, είναι άλλες δραστηριότητες. Από οχήματα μέχρι κάδους, μέχρι τέτοιου συστήματα. Επομένως, να μην ξεχνάμε τους στόχους όπως έχει υπογράψει η χώρα, δηλαδή είμαστε υποχρεωμένοι μέχρι το 2020 να συλλέγουμε το 40% περίπου του οργανικού ευρωδιαλογή. Μας επίσης και ένα 65% να ανακυκλώσουμε. Είναι στόχοι που είναι πάρα πολύ φιλόδοξοι, οι ρυθμοί που κινούμαστε είναι πάρα πολύ αργοί και από την αίσθηση πρέπει να τρέξουμε όλοι. Όπως είδατε και εσείς, νομοθετήθηκε και πρόσφατα η επιβολή ποινής κατά κάποιο τρόπο όσον αφορά τα αποδείγματα που θάβονται από την εργασία, η οποία θα αυξάνεται μάλιστα χρόνο με το χρόνο κατά 5 ευρώ. Και επομένως πρέπει όλοι να κάνουμε αυτό που πρέπει να κάνουμε. Αυτές οι δράσεις θα λειτουργούν παράλληλα με τους φορείς διαχείρισης των στερεών αποβλήτων που κάνουν, όπως είναι η ΔΕΔΙΣΑ, το ΧΑΝΙΑ ή ο ΕΣΔΑΚ. Και δικαιούχοι μπορεί να είναι και οι φορείς, μόνο δεν είναι. Στην πρόταση αυτή τη στιγμή δικαιούχοι είναι οι Δήμοι. Αλλά όπως γνωρίζετε, για παράδειγμα στα ΧΑΝΙΑ. Η ΔΕΔΙΣΑ στηρίζει αποφασιστικά όλους τους Δήμους όσον αφορά την διαχείριση των αποβλήτων. Γι' αυτό και έχει κληθεί, γιατί οπωσδήποτε θα τους βοηθήσει στην προετοιμασία της πρότασης και αργότερα στην υλοποίησή της. Επομένως, κανείς δεν είναι μόνος. Ειδικά στα Χανιά που είναι παγιωμένη κατάσταση και υπάρχει ένας φορέας διαχείρισης έμπειρος, στον οποίο μετέχουν όλοι οι Δήμοι και μετοχικά πια, δηλαδή μετέχουν και στην μετοχική του σύνθεση, νομίζω ότι είναι σε καλύτερη θέση από άλλες περιοχές. Και να μην ξεχνάμε ότι υπάρχει αυτή τη στιγμή και μια μονάδα προεδρευμένων οργανικών που λειτουργεί τα τελευταία χρόνια και μονάδα τη Ελισσά στα Κοντήρη. Και επομένως θα του συλλέγουμε για το βάλουμε στην άκρη, θα του συλλέγουμε ένα συγκεκριμένο σκοπό. Κύριε Καλογερή, θα υπάρχει συνέργεια. Δηλαδή, ένα Δήμο μπαίνει σε αυτό το πρόγραμμα, παίρνει κάποια χρήματα για να κάνει κάποια πράγματα. Θα μπορεί να συνεργάζεται με τη Ελισσά σε αυτό το πλαίσιο. Εγώ θα έλεγα υποχρεωτικά θα συνεργάζεται με τη Ελισσά. Από την κατάρτιση τη πρόταση που σα έφερα στη βοήθεια μέχρι την υλοποίησή τη.